Ακούστε παιδές, επιστρέφουμε με το Red Dead Redemption 2. Για εσάς είναι ίσως μετά από κάποιες μέρες αυτό το επεισόδιο. Για εμένα είναι καπάκι κατευθείαν μετά το τέλος που είχαμε. Γι' αυτό και βλέπετε στο post menu το παιχνίδι. Είμαστε μερικά χρόνια αργότερα, μετά το θάνατο του Arthur. Ο Arthur πλέον δεν είναι μαζί μας, όπως έχετε καταλάβει. Κατάφερε όμως να σώσει τον John, την Abigail και τον Jack, όπως βλέπετε. The one, me, who went and shot him. Seemed like he deserved shoot. I'm sure he did. But I've been thinking, ain't it about time you stop being the man making decisions? Jack. I'm trying. Are you? I think so. You gotta find some place to lay low. Keep quiet. Maybe Dutch was right. Maybe we should have just gone to Tahiti. Is that it with you? Tahiti or killing? Come on, John. Please, try. Try what? We gotta live somewhere for more than just a few weeks. Okay. Η Abigail θέλει να ζήσει τίμια. Ο Τζον, επειδή έχει μεγαλώσει με αυτόν τον τρόπο, δεν του είναι τόσο εύκολο. Και από ό,τι φαίνεται πηγαίνουν τώρα στο Strawberry, μπας και βρίσκουν κάτι καλύτερο. Θυμάστε που στο Strawberry είχαμε πάει και κοντά είχαμε πάει στη σπηλιά του διαβόλου, που εκεί είχα πει ότι θα χτιστούν και πράγματα. Κάπου εκεί θα πάμε. Ο Jack γράφει βιβλία. Sorry, sir. What was that? I said you're a bad influence on your mother. Αφήστε το παιδί να γράψει βιβλία, μα θέλει. Which books was that? You know, that dime novel, or Boy Calloway and the Men from the Moon, or whatever it was. I'll do my best to find better reading material, Pop. Την έχει δει κάτι σαν Jules Verne. Western tales? Boy. What's that, sir? Do you enjoy tales of the wild? Αρέσει που του λέει σερ τον μπαμπά του. I've been reading about knights. You know, of the round table. Θέλει να υπάρχει, δηλαδή, King Arthur and there's Sir Lancelot. Ότι ο πατέρας ξέρεις είναι ο άντρας του σπιτιού και ξέρεις συμπεριφέρεις με αυτόν τον τρόπο. Αλλά όχι, εντάξει, πες τον dad, ρε φίλε. Όχι σερ. You know what? So do I. Εγώ είμαι ακόμα λίγο μετά το σοκ του, ξέρεις, ξαναείδα τον Άρθρο να χάνεται για άλλη μια φορά. Τρίτη φορά είναι που τερματίσαμε το παιχνίδι. Δεν τερματίσαμε ακριβώς, έχουμε ακόμα αρκετά επεισόδια μπροστά μας. Γιατί όπως καταλαβαίνετε θα παίξουμε με τον Τζον τώρα και θα συμβούν κάποια πράγματα. Θέλει να βρει δουλειά ο Τζον. Ωραία. Για να δούμε αν μπορούμε να βρούμε καμία δουλίτσα. Help you, son? I'm hoping I can help you. I saw the help wanted sign outside. Sure, but you're a bit old to be stacking groceries and running errands, ain't you, son? Well, I ain't too proud to do nothing, as long as it's honest and it pays. Time's hard, Mr. Milton, Jim Milton. Μ' αρέσει που χρησιμοποιεί το όνομα του Μίλτον, του αστυνομικού Πίνκερτον. Get out with our lives, we was. Now, well, we need money. There's bad folk out there. Μ' αρέσει που οι άλλοι τον κοιτάνε άγρια τον Τζον, που ο Τζον μπορεί να τους καθαρίσει και τους δύο τάγμα. Μπαμπαμ. I don't know where that is, but I'm sure I can find it. I can leave right now if you'd like. It's Getty's place. Fine fella. Where's the wagon? It's just outside. You know, I should go tell my wife and then I can come back and get loaded. Well, my boys can load you up while you go find your wife. Okay. Ωραία, θα κουβαλήσουμε κάποια πράγματα. Επιπληρωμή. Ωραία. Πάμε να συναντήσουμε την Abigail και να της πούμε ότι βρήκαμε δουλειά. Τι ωραίο μέρος εδώ στο Strawberry.
Που έχει και το ποτάμα εκεί που τρέχει. Που και εδώ δεν περάσαμε πάρα πολύ χρόνο. Αλλά νομίζω τώρα με τον Τζον θα έχουμε να περάσουμε παραπάνω χρόνο. Abigail, ήρθα. Βρήκες και εσύ δουλειά? Thank you, doctor. Hey, how you getting on? I found some work. Me too. Delivering goods out to some ranch. Cleaning a doctor's surgery. Fine living. It is, John. Oh, it is. This is the way to it. I'll take your word on that. Well, what do you suggest now? I'll stay here. Get on with the work. You deliver them goods and then collect me. Abigail θέλει μια απλή ζωή. Αυτό. Τη μία και απλή. I love you. Don't you forget that. Not ever now. I won't. Και παρόλο που δυσκολεύονται, φαίνεται ότι είναι χαρούμενοι. Ωραία, πάμε πίσω στο βαγονάκι μας. Να δούμε πού και τι μπορούμε να κάνουμε. Ωραία, θα το πάω εκεί που μου είπες. Ναι ρε, μην ανησυχείς. Δεν θα πάθουν τίποτα τα πράγματα. Το πολύ πολύ να σπάσουν λίγο. Καλά δεν φταίω εγώ άμα σπάσουν λίγο. Είναι επειδή δεν φτιάξανε καλούς δρόμους. Είμαστε κοντά στο Blackwater. Την πόλη που σας έλεγα ότι πλέον θα πάμε προς την Άγρια Δύση. Θα δείτε γενικά τι θα συμβεί. Γενικά δεν έρχονται χαρούμενες στιγμές. Το παιχνίδι αυτό έχει φτιαχτεί με τέτοιο τρόπο ώστε να μην έχεις σχεδόν καθόλου χαρούμενες στιγμές. Ωραία. Εδώ είναι ο Αντζίλα, μια λίμνη. Δεν θυμάμαι, θα δεχτώ ένα ντου από κάποιον που θέλει να μας κλέψει τα υλικά? Τι, έχουμε ακόμα πολύ δρόμο μέχρι να φτάσουμε σε εκείνο το μέρος που λέω μπορεί να συμβεί τίποτα μόνο απλά οδηγώντας. Εκτός άμα χαλάσει το καρότσι μας, δεν θυμάμαι. Εντάξει, εμείς προχωράμε. Σε αυτή την περιοχή, όπως θυμάστε από τα επεισόδια τα αρχικά, έχουμε έρθει πολύ λίγο. Δηλαδή συνεχώς από εδώ και πέρα θα δούμε κάτι καινούριο, δεν θα δούμε κάτι παλιό. Θα περάσουμε και από πόλεις που έχουμε περάσει, αλλά γενικά θα δούμε καινούρια πράγματα. Σύν ότι έχουν περάσει μερικά χρόνια, έχουν χτιστεί καινούρια πράγματα, έχουν αλλάξει τα πράγματα. Και χάσαμε τον Άρθουρ, χάθηκε το άλογο του Άρθουρ. Ίσως θα μπορέσουμε να συναντήσουμε τον βετεράνο, δεν ξέρω. Δεν προχώρησα εκείνο το story, το side quest πολύ, γιατί ήθελα να δω αν μπορώ να κάνω κάτι με τον Τζον. Θα το μάθουμε στο μέλλον. Για την ώρα βλέπετε εδώ το τοπίο, νεκρό δάσος, σε αυτό το σημείο, όχι και αρκούδες. Όταν πρώτο έπαιξα το παιχνίδι, είχα φτάσει εδώ, ήμουν σε φάση, τι γίνεται τώρα? Γιατί πρώτον σκεφτόμουν, α, ορίστε εδώ που δεν είχε σπίτια, τώρα πλέον έχει σπίτια. Γιατί έλεγα, είναι open world παιχνίδι και συνήθως όταν τελειώνεις το story σε αφήνει να παίζεις. Και λέω τώρα τι θα γίνει, και βλέπω μας βάζει να παίζουμε με τον John. Και λέω ok. Εδώ όταν παίζαμε με τον Arthur το 1899 δεν υπήρχαν σπίτια. Τώρα το είμαστε στο 1907 νομίζω. No sir. Mr. Dickens, his overseer. Jim Milton. I'm delivering some supplies from the store in Strawberry. Okay. This is quite a place. Yes. It's beautiful. Oh. They send everything? Yeah, I think so. So partner, your boss, he looking for hands? Why? You looking for work? Ναι, ψάχνει δουλειά.
My wife. We was in business with her family and turned sour. It's a long story. Yeah, I don't know. Married hands. It's a lot of trouble. I'm a good worker. My wife, Agatha, even our boy, Lancelot. Άγκαθα και Λάνσελοτ, κανέναν δεν κρατάει το πραγματικό όνομα. Get the hell out of here. Now, that ain't very neighborly. And threatening us is neighborly. Μάλιστα, και ήρθαν κάποιοι εδώ να τους απειλήσουν. Mind if I enjoy one of these apples? Put that down. Delicious. Oh. When's the boss man gonna sell this place, boy? I don't think there's any plans for that. You boys want a drink? Μάλιστα, υπάρχουν κάποιοι που απειλούν αυτό το μέρος. Και φαντάζομαι ότι ο Τζον θα καθαρίσει τώρα για αυτούς. Ναι ρε, θα πάω easy σε αυτούς. Έχουμε όπλο. Δεν έχουμε όπλο. That's my damn wagon. Ωραία. Hey! Σταματήστε ρε. Σταματήστε ρε για να μην σας σκοτώσω. Περίμενε. Κάτι γιατί έχω ξεχάσει κιόλας να χρησιμοποιήσω το άλογο όπως πρέπει. Είχαμε καλό άλογο. Τώρα πλέον δεν έχουμε. Κοίτα εδώ. Έλα. Ωραία. Έλα. Bye bye. Κατέβα και εσύ κάτω. Ωραία. Ηρεμήσατε. Ναι, ναι. Όταν θα ξαναρθείτε εδώ θα τα πούμε ξανά. Άμα θέλετε. Thank you. Milton, isn't it? Those boys are out of Laramie. Work for Mr. Abel. Thank you. Don't mention it. Listen, I ain't looking for no charity or nothing, but I was serious. You got work? We'll work. I can do anything. We got robbed ourselves a few days back. We ain't got married hands here. You're married. Work harder than any one of them. I'm real honest, and my wife, even though she's got fancy thoughts, she'll work. Seem kind of desperate. What trouble you in? No trouble, sir. Aside from her brother, he tricked us and robbed her of her inheritance. We're good people. We'll work. Even Lancelot. Το είπα αυτός, beside of my brother, γιατί κάποτε και τον Dutch θεωρούσε brother. Please give us a chance. I can handle myself okay, you know that already. Yeah, makes me wonder just who would have robbed you. But we'll give you a chance. I'll let Mr. Geddes know when him and his wife return tomorrow. Thank you, Mr. Dickens. Άρα, I'll go get my wife. Θα δουλέψουμε για τον Mr. Geddes. It's getting late. We'll go get her in Strawberry. We'll bring her here tomorrow. We need you around in case any more of them Laramie boys turns up. There's a little cabin out yonder past the ranch house. Things work out, y'all can stay there. Thank you. You'll not regret this. Yep. Go get yourself settled. We'll have work for you tomorrow when Mr. Geddes returns. Okay. Φαίνεται ότι θα ζήσουμε εδώ. Θα δουλέψουμε για... όχι για αυτόν που μιλούσαμε, για τον ιδιοκτήτη που είναι να γυρίσει. Και τώρα μπαίνουμε στο Epilogue 1. Επιστρέφουμε δυναμικά, δηλαδή, στο Red Dead Redemption. Δεν έχουμε τελειώσει τα πάντα. Τι αποστολές μπορούμε να κάνουμε? Α, έχουμε το τέτοιο. Κοίτα εδώ, τώρα μπορούμε να κατεβούμε και στο Blackwater άμα θέλουμε. Αλλά μπορούμε να πάμε και στον Χάμις. Ίσως αξίζει να πάμε στον Χάμις. Έχουμε άλογο. Έχουμε ένα άλογο. Μπορούμε να κάνουμε fast travel από εδώ? Νομίζω όχι. Κρίμα. Chewing tobacco. Α, μπορούμε να κάνουμε fast travel από εδώ ή όχι?
Κανονικά θα έπρεπε να μπορούμε σε αυτό το χάρτη. Για φέρε λίγο το άλογο. Όχι ρε, δεν θέλω αυτό να δω για το άλογο, δεν με ενδιαφέρει, το ξέρω το άλογο ρε. Παιχνίδι. Να πάμε σε ένα κοντινό fast travel, το οποίο έχει εδώ στο Strawberry. Πάμε μία μέχρι το Strawberry, μπαμ μπαμ. Και να πάμε στον Χάμις, τον βετεράνο που είχε γνωρίσει ο Άρθουρ. Να δούμε αν είναι εκεί και αν μπορούμε να μιλήσουμε μαζί του. Και μετά θα πάμε... Όχι, να τελειώσουμε έτσι το επεισόδιο. Ότι να μάθει τα νέα για τον Άρθουρ. Ή τα πήγαινε καλά με τον Άρθουρ. Άμαζε αυτός ο βετεράνος. Τι είναι πάλι. Εντάξει, ρέμισε, μία αρκούδα είναι. Όπλα δεν έχουμε. Μάλιστα. Ωραία, δεν πειράσει. Αφού δεν έχω όπλα. Όχι, δεν θα ασχοληθώ μαζί σας. Άμα σας κλέψουν, σας έκλεψαν. Δεν με ενδιαφέρει. Πλέον ζω μία τίμια ζωή. Λαράνι γκάνγκ. Έχουμε μάθει για ένα καινούριο γκάνγκ. Όπα και εδώ έχει ένα κούγκαρ. Φύγε, φύγε, φύγε. Άλογο, φύγε. Μη με ρίξεις κάτω. Με ρίξε κάτω. Θα πεθάνουμε τώρα. Ωρε φίλε, θα πεθάνουμε από το κούγκαρ. Πεθάνουμε από το κούγκαρ. Έλα, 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 έλα. Φύγε, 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 φύγε. Ωρε φίλε. Τώρα αυτό το κούγκαρ δεν θα μας αφήσει και δεν έχουμε όπλο. Α, γλιτώσαμε. Ωραία. Μπορούμε να φορέσουμε το καπέλο μας. Όχι, ε. Ούτε το καπέλο μας έχω. Παντού υπάρχουν ζώα που θέλουν να με σκοτώσουν, ρε φίλε. Παναγία μου. Κοίτα εδώ που παραλίγο να πεθάνουμε. Είναι ένα, αυτή η αποστολή με τον Χάμις, τον βετεράνο. Θέλω να την κάνουμε, να δούμε αν θα συμβεί κάτι το οποίο περιμένω να συμβεί. Θα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αλλά πρώτα να πάμε εκεί να δούμε τι θα πούμε. Ναι, πάω πολύ νωρίς, δεν έχω όπλα, δεν έχω τίποτα. Αλλά το προτιμώ. Θα προσπαθήσω να μην πεθάνω. Ελπίζω. Θα ανεβούμε μέχρι το... Άνεσμπουργκ. Και από εκεί θα πάμε στο... Κάτσε να βαρέσουμε μία ένεση στο άλογο. Μπορούμε, δεν μπορούμε, δεν έχουμε τίποτα. Είναι και μακριά το... Strawberry. Βλέπεις πόση ώρα μου πήρε να γυρίσω πίσω. Και ακόμα δεν φτάσαμε. Δεν είχε στάμινα το άλογο. Τώρα το παιχνίδι μας ανοίγει νέους ορίζοντες. Και θα έρθουμε σε επαφή με άτομα τα οποία ξέραμε. Ορίστε, επιτέλους έφτασα στο Strawberry. Αλλά πρέπει να κόψω ταχύτητα γιατί το άλογο δεν τραβάει. Ωραία, εδώ κάνουμε fast travel. Έχουμε λεφτά για fast travel. Ή τζαμπά ήρθα. Πού είναι ρε, α, εδώ. Έχουμε λεφτά να πάμε μέχρι πού. Μέχρι Rhodes, Valentine και Emerald Ranch. Δεν έχουμε λεφτά για να πάμε μέχρι το Annesburg. Καλά, πάμε από το Emerald Ranch και ανεβαίνουμε εκεί. Εκεί που είχαμε τόσα λεφτά με τον Arthur, τώρα δεν έχουμε τίποτα. Έχουμε τη τσάντα του. Και αν θυμάστε, πολλά πράγματα που βρίσκαμε δεν τα πουλούσαμε για να πάρουμε λεφτά. Για να μην τα χάσουμε, γιατί ήξερα ότι θα τα χάσω άμα κρατάμε τα λεφτά αυτά. Ω, ναι. Δάσκαλα, φιλαράκι. Okay, πάμε τώρα στον Χάμις, ο οποίος είναι εδώ. Ανεβούμε όλο βόρεια. Ελπίζω να τα βγάλει πέρα το άλογο μας. Και γενικά
Ελπίζω να μην θυμώσει η Abigail που λείπουμε τόσο καιρό. Κανονικά αυτό που κάνω τώρα δεν θα έπρεπε να το κάνω αφού δεν έχουμε όπλα. Αλλά εγώ θα το κάνω. Εδώ τι έχει ρε, κάτσε, έχει ένα σπίτι εδώ. Δεν το θυμάμαι αυτό το σπίτι. Α, αυτό είναι ένα σπίτι, ναι, θυμήθηκα, αυτό είναι ένα σπίτι που στο multiplayer το χρησιμοποιείς σαν μπαράκι, σαν κρυφό μπαράκι. Επειδή κάνουμε και πολύ ταξίδι σε αυτό το επεισόδιο, ίσως μάλλον να το ονομάσουμε έτσι το επεισόδιο, ένα νέο ταξίδι. Βάλουμε έτσι. Δεν κάνουμε και πάρα πολλά. Πιο πολύ περπατάμε για να φτάσουμε στον άλλον. Πω πω, και αυτό το άλογο είναι... Άστα να πάνε. Δεν έχει δύναμη για τίποτα. Έλα λίγο στάμινα ρε, λίγο στάμινα, βγάλε λίγο στάμινα ρε φίλε, να μπορέσουμε να φτάσουμε. Δεν έχει μείνει και πάρα πολύ. Γινόμαστε ρε ζήλοι. Να μου πεις, χάσαμε την... την αλογίνα μας που είχαμε. Εντάξει, πέθανε και ο Άρθος, πέθανε και το άλογο. Εδώ έχει ένα νεκρό άλογο. Όχι, δεν μπορώ να βοηθήσω καμία lady. Έχω τα δικά μου προβλήματα και έχω τους δικούς μου στόχους. Το τι να κάνω. Το άλογο τα έχει φτύσει, έτσι. Ωραία, φτάσαμε. Δεν έχω κάνει ποτέ διάλογο με αυτόν τον άνθρωπο εδώ, σαν Τζον. Και θέλω να δω τι γίνεται όταν είμαστε ο Τζον. Hello. Hello, sir. And who might you be? A caller, John Marston. Years ago, a friend of mine helped you retrieve your horse. You became friends? Oh yeah, Arthur. Ναι. Yeah. Ωραία, ρε, έχουν διάλογο για τον Άρθουρ που δεν τα κατάφερε. He passed soon after that. Ah, oh, that's a shame. Yeah. I read about you in his journal. Been calling in on folks. Well, I'm grateful I'm one of them. How you keeping out here? Ah, keeping fine, thank you. It's all right then, is it? Living out here, away from civilization. Γενικά, αν κάνουμε κάτι τώρα, Χάμις, να ξέρεις, όπλα δεν έχω. An industrial advancement will get you in the war. Progress, well. It ain't always progress. Besides, I ain't lonely up here. I got company. Yeah, I guess. Come look at these. Arthur caught that. Μάλιστα. Βλέπουμε και πράγματα που έχει καταφέρει ο Άρθουρ. That's quite something. Yeah, I got the whole of nature up here. And I'm gonna make the most of it, as long as there still is some. Whoa. They weren't lying. What's this? Right there by the outhouse. Look at the size of that boar. Ναι ρε φίλε, εγώ δεν έχω όπλο. I saw some cattle gored the other day, but I didn't think it was possible. Let's go take care of it. Ναι, εγώ δεν έχω όπλο. Φιλαράκι. Damn, I thought I got him. Pursue. I'll grab the mounts. Pursue. Α, ωραία, μου έδωσε ένα πιστολάκι τουλάχιστον. Ωραία. Πρέπει να το βρούμε. Τι, δεν το πετυχαίνω. Φαίνεται ότι έχει πολύ σκληρό δέρμα. Μήπως να πάω με το άλογο, λέω εγώ. Α, δεν με αφήνει με το άλογο. Ωραία. Προς τα δω πήγε.
Έλα, Χάμις. Ήρθα. Έρχομαι. Δεν ξέρω πόσο καλός είμαι στο tracking. Για κάποιο λόγο δεν βλέπω το tracking. Ωραία, τα βλέπω μόνο όταν είμαι έτσι. Across here twice. What do we do? Well, he's been up this hill to the right and down this one in front of us. But I can't tell which tracks is fresher. Let's split up. You go up and I'll go onwards. Ωραία, εγώ θα ανέβω πάνω. Okay. Good luck to you, sir. Τι έχω την εντύπωση ότι εγώ θα βρω το άλογο. Το άλογο, το άγριο γούρουνο. Και δεν θα περάσω καλά. Οπα. Οπα ρε φίλε, τι άγριο γούρουνο είναι αυτό ρε, σκότωσε τον λύκο. Inspect the wolf. Κάρκας. Gorn wolves too. Οπα. Παμ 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 πάμε, γιατί ο Χάμις μάλλον έχει πρόβλημα. Επίσης μία λεπτομέρεια. Ο Τζον δεν ξέρει να κολυμπάει. Και πλέον δεν θα μπορέσουμε να μπούμε στο νερό με τον Τζον. Θα πρέπει να μπούμε πάνω σε άλογο ή με βάρκα. Και αυτό είναι λόγω ότι στο Red Dead Redemption 1 δεν έμπαινες ποτέ στο νερό. Και έτσι το κάνανε ότι και καλά ο Τζον, λόγω ότι δεν ξέρει να κολυμπάει, δεν μπαίνει στο νερό. Πού είσαι, Χαμίς? Χαμίς. Όπα, εκείνο το άλογο. Όπα ρε. Όχι ρε φίλε. Έλα ρε φίλε, θα χάσουμε κι άλλο ρε δικό μας άνθρωπο. I got thrown and a bastard hog got me. Take a bill for me, would you? He's a good horse. He may be stubborn. Μπιούλ το άλογο σου. Καλύτερα να μην ερχόμασταν στο Χάμις και θα ζούσε. Έχεις το καλό. Take trophy. Μπορώ να βγάλω και το δέρμα. Μπορώ να ρωτάρω το Χάμις. Ωραία, έχουμε τον Buell τώρα. Αλλά για να έχουμε τον Buell, η Rachel είναι αυτή. Horse cargo. Όχι. Όχι. Α, πρέπει να ντεθούμε λίγο για να μπορέσουμε να αλλάξουμε το τέτοιο. Δυστυχώς χάσαμε τον Χάμις. Τζάμπα ήρθαμε, αλλά εγώ ο λόγος που ήθελα να το κάνω αυτό είναι να δω αν μπορώ να πάρω τον Buell σαν Τζον. Και τελικά γίνεται να πάρεις τον Buell, γιατί πλέον δεν θα είχαμε το καλό το άλογο, δυστυχώς. Και το έχουμε τώρα. Αυτό το αλογάκι που έχουμε εδώ δεν το θέλουμε τη Rachel. Λίγο να ντεθούμε με αυτό το άλογο για να το έχουμε τουλάχιστον level 1. Να μπορέσουμε να βάλουμε τη σέλα. Και άρα το σπίτι του Χάμις θα μείνει εδώ παρατημένο. Ωραία, πέντες. Τότε άμα είναι θα αφήσω εδώ αυτό το επεισόδιο.
Θα κάνω την αλλαγή με την Σέλα, να μην το προχωρήσει, να μην κάνουμε πάλι ένα τεράστιο επεισόδιο, ειδικά αφού δεν προχωράμε κάτι στο story αυτή τη στιγμή. Θα κάνω την αλλαγή της Σέλας, μόλις μπορώ, επιστρέφοντας προς το σπίτι. Υπάρχει κάποιος εκεί, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Και θα συνεχίσουμε, άμα είναι το story στο Red Dead Redemption, στο επόμενο επεισόδιο. Να δούμε τι θα γίνει με τη ζωή του John. Όσοι έχετε παίξει το Red Dead Redemption 1, ξέρετε τι θα γίνει με το story του John. Αν είστε καινούριοι στο κανάλι και σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να κάνετε και μια εγγραφή, γιατί βοηθάει πάρα μα πάρα πολύ. Και εμείς πέντες θα τα πούμε σε επόμενο επεισοδιάκι. Και μέχρι τότε εσείς ξέρετε τη διαδικασία. Τα λέμε!